Καλώς το ναι. Τι να κάνετε? Καλά είστε Παρπαζαχάρη? Καλημέρα σας, Παναγιά. Πάντα χαρά. Τι κάνετε? Καλά, καλά. Είδατε που ήρθαμε? Ο Κυριάκος είναι αυτός. Παναγιά. Ο Παρπαζαχάρης. Καλά είσαστε? Καλά. Πώς πήγαν οι γιορτές? Δόξα τω Θεώ. Για εγώ σήμερα δεν είμαι και τόσο καλά, αλλά θα σας πω 5 πράγματα. Η ζωή είναι σαν την ημέρα που ξημερώνει. Έρχεται το σκότος, έρχεται η ημέρα από το σκότος και φεύγει στο σκότος. Το ίδιο είναι η ζωή του ανθρώπου. Έρχεται από το σκότος και φεύγει από το σκότος. Λοιπόν, όπως η μέρα ποτέ δεν είναι η ίδια, έτσι και η ζωή του ανθρώπου δεν είναι ποτέ η ίδια. Είναι καλή, κακή. Λοιπόν, όπως η ζωή κι αν είναι, πρέπει να την αγαπήσει. Και αφού την αγαπήσει, δεν φοβάται τίποτα. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι και τόσο καλά σήμερα, αλλά τι πάμε, θα πούμε κάτι. Και αν πάνε να κοιτάξω τι μου συνέβη. Λοιπόν, θέλετε να σας σκεπάσω και τις πασές να τις δείτε? Ναι. Τι έχει από εδώ? Είναι διάφορα, είναι σκολύμπι, είναι μαρούλια. Λοιπόν, μαρούλια, σκολύμπι, κρομίδια και αυτή σκολύμπι. Όλα βιολογικά, Ναι. Υπάρχει θέμα. Παρπαζαχάρη. Κοίτα μου μπαίνουν τα μαλλιά σου. Ναι, εσύ να μου το... Εκεί είσαι, εκεί. Λοιπόν, καταρχήν πείτε μου εδώ πέρα που είμαστε, πού βρισκόμαστε και τι κάνετε εδώ πέρα συνήθως? Άμα θέλω να σας πω από την αρχή της ζωής πώς ή να σας πω πού βρισκόμαστε. Να πούμε πού βρισκόμαστε. Εδώ ήμασταν στο Χάνι του Αγίου Σίλα. Εδώ καταγείρουμε στο Λιπούρκι. Τι φυτεύετε και με ποιο τρόπο? Πείτε μου, είναι όλα βιολογικά, δεν χρησιμοποιείτε φάρμακα? Όχι. Δεν χρησιμοποιώ φάρμακα. Εγώ γεννήθηκα στη Γέργερη το 1927. Το 1931 η ζωή κατά τον Πρώτο Πόλεμο και μου έδωσε το πρόβλημα στα άκρα. Πρέπει να με τη μάνα μου. Η μάνα μου πέθανε το 1936 και αρχίνηξα να πήγα από τον ένα χεριό στον άλλο, δηλαδή ανεθράφηκα στο πεζοδρόμιο, έτσι το πω. Μετά την κατοχή δεν ήθελα να είμαι επέτης, ήθελα να ζήσω ως άνθρωπος. Και τότε δεν υπήρχαν δουλειές και ασχολήθηκα με το εμπόριο. Αλλά επειδή στα χέρια μου, κοιτάξτε, είναι παράωρα ήταν και δεν μπορούσα να... Τότε δεν υπήρχε χρήμα, υπήρχε λάδι, υπήρχε ξάρι, αυγά, τέτοια ήταν το εμπόριο. Και επειδή δεν μπορούσα να εξασκήσω το εμπόριο, ήρθα και απέναντι στο Ρακουλιάρι, ήταν ένας δικός μου άνθρωπος και ήρθα και ασχολήθηκα με τα αγροτικά.
ασχολήθηκα εκεί 30 χρόνια. Μετά από οικονομίες αγόρασα παγιοτρία κομματάκια και ασχολούμαι 55 χρόνια τώρα με το φυσικό περιβάλλον. Διότι εκεί βρήκα καταφύγιο, εκεί βρήκα τη ζωή. Και εκεί τώρα ασχολούμαι. Έρχεται κόσμος και αγοράζει από εσάς, γιατί ξέρω ότι είναι πολύ προσεγμένα τα φυτά σας, έτσι. Ναι, έρχονται και αγοράζουν, αλλά και ανταλλάσσουν ανθρωπιστικές κουβέντες. Δηλαδή, τους δίνω εγώ ζωή και μου δίνει και αυτή η ζωή. Διότι αυτή μου δίνει ζωή, γιατί λέω, ναι, μεν έχω πρόβλημα, αλλά δεν είμαι μάραχος στον κόσμο. Έρχονται άνθρωποι όπως και εσείς τώρα ήρθατε. Και εγώ πάλι τους λέω ποτέ να μην απογοητευτούν. Όσο η ζωή και αν, όσα τα προβλήματα και αν είναι βαρά στη ζωή, να μην τα παραιτήσουν, να μην τα πετάξουν. Διότι αν τα πετάξουν, πετάνε και την ίδια τους τη ζωή. Πρέπει, εάν τον φέρουν σε απόγνωση, να αφήσει τα προβλήματα στο τραπέζι, να βγει έξω στο φυσικό περιβάλλον, να πάρει δυνάμεις και να ξαναγυρίσει πάλι, να ξαναπιάσει τα προβλήματα. Και ξανά η ζωή συνεχίζεται. Εάν τα προβλήματα τα πετάξεις, πετάξτε τη ζωή. Διότι εγώ μου είχαν πει από τα 40 χρόνια θα πέθαινα. Και εγώ είμαι 80 και βλέπεις τι έχω εδώ πέρα. Λοιπόν, θέλατε να ζήσετε πολύ. Μα δεν είναι ο σκοπός το να ζήσω. Σκοπός είναι ότι πως αυτές τις μέρες που θα ζήσεις να μην σε τρώει η αγωνία των προβλημάτων, η αγωνία του θανάτου. Δηλαδή θα πεθάνω, δηλαδή αυτό έχεις πρόβλημα, θα πεθάνω. Αλλά μέχρι να πεθάνεις πρέπει να προγραμματίζεις, πρέπει να τη ζωή να την αντιμετωπίζεις. Ποτέ ο άνθρωπος δεν πρέπει να απογοητευτεί. Πρέπει πάντοτε να λέει μπορώ. Και με το μπορώ μπορεί, διότι εάν πεις δεν μπορείς σε ριο να είσαι, θα είσαι πεθαμένος. Τι είναι αυτό που σας δίνει δύναμη εσάς? Τη δύναμη μου τη δίνω δύναμη στον εαυτό μου και έχω και μια ελπίδα ότι πως υπάρχει κάποια ανώτερη δύναμη που σου δίνει τη δύναμη. Παρμαζαχάρη, εσείς σχολείο έχετε πάει? Όχι. Όμως, δεν πήγα. Στα 30 μου χρόνια έβρικα πεταμένο εκεί στον ποταμό ένα Ευαγγέλιο. Το πήρα, μεταφρασμένο βέβαια, δεν ήταν Ευαγγέλιο, ήταν ένα χαρτί το οποίο είχε τα Ευαγγέλια, την Καινή Διαθήκη με τη Γαλλία όλοι, αλλά μεταφρασμένη. Την πήρα και λέω πρέπει να τη διαβάσω και μοναχώς με έμαθα τα γράμματα, τη διάβασα, τότε βέβαια είχα ακόμα δυνατό μυαλό και θυμάμαι όλα τα Ευαγγέλια, όλες τις παραβολές. Δηλαδή, από ό,τι και με ρωτήξει τώρα, όλο το Ευαγγέλιο μπορώ να σου το εξηγήσω. Και τώρα μου αρέσει το βιβλίο. Όπου και αν δω το χαρτί, το παίρνω, το βάλω χάμε έτσι, με το μπαστούνάκι έτσι και το διαβάζω χάμε. Και επειδή το ξέρουν τώρα οι άνθρωποι, μου έχουν φέρει 6 βιβλία. Ναι. Τώρα τι διαβάζετε? Έχω ό,τι θέλει, βιβλίο θέλει τι να, το έχει πάνω γύρω. Διαβάζετε φιλοσόφους? Ναι, αυτή είναι η αρχαιολογία. Αρχαιολογία και φιλοσοφία. Στη φιλοσοφία. Μου αρέσει το διάβασμα. Ο αγαπημένος σας συγγραφέας ποιος είναι? Εγώ όλα τα αγαπώ. Δεν έχω εγώ διάκριση. Εγώ ό,τι χαρτί και αν δω. Μα το Γιαχοβάδο, μα τα πάντα τα παίρνω, τα διαβάζω και ύστερα κάνω διασταύρωση και έχω την άποψη δική μου. Η άποψη δική μου δεν την μεταλλάσσω. Είναι σταθερή. Αλλά ό,τι χαρτί και αν θα δω θα το διαβάζω. Διαβάζετε Επίκουρο τώρα, δεν διαβάζετε? Και Επίκουρο διαβάζω και τον Πλάτωνα έχω διαβάσει και πώς βγήκαν οι θρησκείες και αρχαιολογία, τα πάντα έχω διαβάζω.
Να. Τι άλλο να πει, για κόψε λίγο Κυριάκο. Ναι, τώρα έχω. Εντάξει. Ναι, ναι. Λοιπόν, εγώ 50 χρόνια πιο μπροστά υπήρχαν πάλι αρρώστιες, αλλά οι φύσεις αυτό προστατεύονταν. Όταν θα έρθουν τα κάρια, οι τετράνιχοι, η φύση έστελνε αρπάκτες άλλα έντομα και τρώγανε τα αυγά του τετράνιχου, και επειδή σε βρίσκανε τροφή του τετράνιχου οι αρπάκτες, πολλαπλασιάζονταν τόσο πολύ που τρώγανε όλα τα αυγά του τετράνιχου, και τον άλλο χρόνο ήταν η γειτονιά πεντακάθαρη. Ήταν ο ψήλος, ήταν η πασχαλίτα, ήταν άλλα πράγματα. Δηλαδή μόλις θα παρουσιαστεί ο ψήλος, η φύση έστελνε κάτι άλλα που τρώγανε. Το αντίδοτο. Και το αντίδοτο. Και έτσι γινότανε ο κύκλος του φυτικού κόσμου χωρίς να κινδυνεύει ο άνθρωπος. Μετά είχαν απώλειες ένα 10%, 15% στην καλύτερη αυτή. Αλλά αυτά τα 15% ήθελε ο άνθρωπος να τα φάει όλα, να τα κερδίσει. Και έτσι αναγκάστηκε να βγάλει φάρμακα. Και κάθε χρόνο φάρμακα και κάθε χρόνο άλλα φάρμακα. Το αποτέλεσμα ήταν να κάνει ανθεκτικά τα κάρια, ανθεκτικά τους ψήλους και να τα μεταλλάσει. Είναι 30 χρόνια και γιατί να καταστρέψει αυτά τα κάρια και τους ψήλους και τα βλαβερά έντομα, αυτός τα πολλαπλασιάζει και τα κάνει ανθεκτικά και τα μεταλλάσσει. Λοιπόν, τώρα εκεί κάνω μια ερώτηση στους ανθρώπους που βγάλουν τα φάρμακα. Μέχρι πότε θα μπορούν να βγάλουν καινούργια φάρμακα. Αυτά αποκλείεται, διότι αυτά η ζωή τους είναι από 5 μέχρι 10 μέρες και γίνουν εκατομμύρια αυγά. Εσείς με τη σκαλίδα σας μόνο γυρίζετε εδώ στο χωράφι, τι κάνετε, πώς οργώνετε τα φυτά σας? Περνάμε το σκαλίδι, εγώ δεν βάνω ούτε φρέζα ούτε αυτό, το σκαλιδάκι έτσι. Το σκαλιδάκι. Λοιπόν, είπαμε ότι πως τα έντομα και τα κάρια ποτέ θα τα καταστρέψει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος θα αντέξει όμως μέσα στα φάρμακα αυτά που ο άνθρωπος ρίχνει στο φυτικό κόσμο, θα τα αντέξει ο άνθρωπος. Εγώ του λέω πως δεν θα αντέξει. Ναι, έχετε δίκιο. Έτσι, να σκεπάσω ύστερα τα γαλάκια αυτό, να το σκόσω έτσι σιγά σιγά, να το πάω στο τραπέζι για να φάω. Κατάλαβες, δεν μπορώ να... Μαγειρεύετε μόνος σας? Μόνος μαγειρεύω, αλλά δεν μπορώ να διακατευθώ το τυκάλι, δεν μπορώ να το βγάλω, να το πάω εκεί, δεν μπορώ. Ναι. Είναι δηλαδή κάτι που είναι αδύνατο κι όμως εγώ το κάνω κατόρθωτο. Δεν υπάρχει πρόνοια, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος να σας βοηθήσει σε αυτές τις δουλειές? Ποιος θα με βοηθήσει? Νόμιζα εγώ πως κάνω πιο πέρα. Είπατε δεν έχετε κανένα να σας βοηθήσει? Όχι. Μόνο σας? Μόνο. Οι γείτονες, όμως είπατε ότι έχετε φίλους έτσι, οι οποίοι σας... Έχω φίλους, αλλά οι φίλοι μου είναι στο Ηράκλειο, στο Γάζι, στο αυτό. Δηλαδή στο χωριό δεν έχω κανένα. Ναι. Ποια είναι τα πιο ωραία πράγματα που έχετε μέσα σας στην Πορτοζαχάρη, που θυμάστε, τα πιο ωραία, τα πιο όμορφα, οι πιο καλές στιγμές? Είναι υπομονή, επιμονή να έχει κανείς, αγάπη και να πιστεύει στο Θεό του και στον εαυτό του και να προγραμματίζει πάντοτε δουλειές. Ποτέ το μυαλό του να μην το αφήσει να κάτσει. Συνέχεια το μυαλό πρέπει να το έχει σε ενέργεια. Αγάπη. Η αγάπη είναι φως. Και όπου και πας, δηλαδή αγάπη είναι ο Θεός. Ο Θεός είναι η αγάπη. Και όταν έχεις αγάπη, τα πάντα βλέπεις και προσέχεις όπου και αν πας. Όταν, το είπα και στην άλλη συνέντευξη, όταν
έχεις παράπονο στη ζωή, μόνο παράπονο. Το παράπονο έρχεται, φέρει μίσος, το μίσος φέρνει σκότος, το σκότος φέρνει την κόλαση και η ψυχή όταν κολλαστεί φοβάται τους εφιάλτες, φοβάται το σκοτίδι, το σκότος και έτσι τρέχει να σωθεί και ό,τι βρει όλα τα παραθέλνει. Γι' αυτό λέω μόνο, ο άνθρωπος πρέπει να έχει αγάπη και ιδίως σεβασμό, γιατί την αγάπη μπορεί καμιά φορά να μην την αποδείχνει, αλλά το σεβασμό είναι το ωραιότερο πράγμα. Να μην θέλεις ποτέ να κάνεις κακό σε κανέναν άνθρωπο, ούτε στο περιβάλλον, πουθενά. Να έχεις σεβασμό στον εαυτό σου, σεβασμό στους υπόλοιπους και σοβαρότητα στα έργα σου. Αυτά που θα κάνεις με μεγάλη σοβαρότητα. Πολύ καλώς είστε. Για σταματάμε να πάμε να πείτε μου αυτό και το φάρμακο. Λοιπόν, οι γιατροί μου είχαν πει στα 40, πήγα 30 χρόνια στο γιατρό και στα 40 θα πέθαινα. Εγώ γύρισα εδώ, παντρεύτηκα και το ασύνηξα στη δουλειά. Και αυτή η δουλειά με έχει σήμα στη ζωή. Ήταν το φάρμακο. Ήταν το φάρμακο, το φυσικό περιβάλλον, το να σκάβω τη γη. Το να ασχολούμαι με τη γη, αυτό ήταν το φάρμακο. Σαν νέος περάσατε έτσι ωραίες στιγμές, ξέρω εγώ, χορέψατε, τραγουδήσατε, κάνατε πράγματα. Όλη μου η ζωή πέρασε μία κόλαση. Ποτέ δεν έκατα σε τραπέζι να φάω. Ποτέ δεν γλέντισα, ποτέ δεν πήγα. Και εγώ ως άνθρωπος να πω πως μία ώρα έζησα σαν άνθρωπος. Έζησα πάντοτε μέσα σε αυτά τα προβλήματα. Αλλά ωστόσο ποτέ δεν τα μίσα. Όσο η ζωή μου δίνει ένα από μια μεριά, εγώ δίνω άλλα δύο από την άλλη για να ορθοπεδίσω, να μην μπανακτώρω γι' αυτό σε καμιά γωνιά, και όταν συνέλθω ξανά πάλι στη δουλειά. Δηλαδή με τη ζωή έχω μεγάλο πόλεμο, αλλά δεν παρέδωσα τα όπλα. Εκεί παλεύω με τα γόνατα, όπως μπορώ. Δηλαδή τη ζωή κάποτε βέβαια θα με νικήσει, αλλά μέχρι να με νικήσει και να μου δώσει την τελική βολή, εγώ θα την πολεμώ. Με τα γόνατα, με το στήθος, με το κεφάλι, όπως μπορώ θα πολεμώ τη ζωή. Διότι η ζωή πρέπει να την αγαπήσεις και δεν μισώ τη ζωή. Η ζωή όσο με δίνει προβλήματα, τόσο την αγαπώ πιο πολύ. Ένα μόνο ζητάω από τη ζωή, να μου δώσει δύναμη να την αντιμετωπίζω. Κουράγιο μόνο. Αυτό μόνο ζητάω από τη ζωή. Ευχαριστώ Μπαρμπαζαχάρη, πάρα πολύ ωραία είναι αυτό που λέτε. Κάτσε και κάτω στα γόνατα όπως το κάνετε κάθε μέρα. Κάτω και στα γόνατα. Να μπούμε φόρτσα. Είσαι λαϊγασία, αυτό το πιο πολύ δουλειά την κάνω. Εντάξει. Λοιπόν, άμα θέλετε να... Θέλετε να σας πάμε σπίτι σας? Όχι. Μπορεί άμα θέλετε, ελάτε να σας πάρω κόψω ένα λάχανο.
πάμε. Ελάτε κάτω να σας κόψω ένα λάχανο, να γονατίσω να το κόψω. Να κόψω και σινιάβρι, να γονατίσω εκεί, έχει όλη τη σημασία. Σας είπα ήθελα πάντα να πάμε. Μια που είσαστε πάμε. Η αγάπη. Και έζησε 33 χρόνια. Στα 33 χρόνια έφυγε από αυτόν τον κόσμο. Αλλά επειδή ήθελε να επιβεβαιώσει και να αφήσει κάτι για τα πρώτα, έπλυνε τον μαθητό τα πόδια και του λέει έτσι θα είστε απλοί. Και ερχόμασταν στην Ανάσταση. Φυσικά μιλάμε τώρα. Στην Ανάσταση. Γίνεται η Ανάσταση από εδώ. Γίνεται η Ανάσταση και πάνε και παίζουν βεγγαλικά και πυροκοτήρια. Δεν πάνε οι άνθρωποι για την Ανάσταση, πάνε για να διασκεδάσουν. Δεν υπάρχει καμία σχολή αυτό να το πουλάει. Λοιπόν, για να πάρουμε αυτό το... Ναι, τότε δεν είναι καλό. Βρούμε ένα άλλο. Τη σκαλίδα. Εντάξει, 2 φτάνουν. Να σκόπτω και λίγο κοινιά, να κάνουμε περαστό, έλα πάει κάτω. Παίζουν τώρα. Καλά, εντάξει. Άκου τώρα. Κυριάκο, συγγνώμη, κοίτα τι μου είπανε μόλις. Έλα. Είμαι δίπλα του, μαζί του συζητάω, εκεί που κάνει τη δουλειά. Κάνω στα... Δηλαδή, έλα να σου πω, έλα να κάνω... Τώρα. Τι κόβουμε τώρα εδώ, τι είναι αυτά? Είναι σινιάβι. Είναι σινιάβι κριτικό. Νύχιο κριτικό, παραδοσιακό. Γίνεται σαλάτα? Όχι. Γίνεται βραστό με λεμόνι. Είναι λίγο πικάντικο και λένε ότι έχουν ρευματικά, αθλητικά μάλλον, δεν συνιστάται, διότι είναι πυρωτικό. Αλλά είναι πολύ νόστιμο. Λέγεται σινιάβι, είναι παραδοσιακό κριτικό. Παραδοσιακά, ποιοι έρχονται σε εσάς για να βρουν
λαχανικά. Ποιοι είναι αυτοί που έρχονται εδώ? Είναι διάφοροι, καταπίσουν αυτοί που ξέρουν το διαιτολόγιο. Είναι όλο επιστήμονες, είναι γιατροί, είναι διοπόνοι. Αυτοί οι καλοί διοπόνοι τους αρέσει. Ξέρεις, είναι ο γέλος και πτούνισε. Διότι θέλει να πάρει, να φάει παραδοσιακό και καθαρό πράγμα. Έχω και από το Γάζι, έχω από το Κεσόνησο, έχω από τα Καλέσα, αυτό. Άνθρωποι οι οποίοι έρχονται και ψουγίζουν. Άνθρωποι που είπατε ότι είναι επιστήμονες, είναι γιατροί. Ναι, όλο, δεν είναι απλοί. Έρχονται άνθρωποι προγραμμάτων, επιστήμης και το συζητάμε και παίρνουν και κάτι και καθόλου το τρώνε. Αυτό θα το βράδυ και θα δεις τι ωραίο είναι. Αλλά δεν πρέπει αυτοί που έχουν ρευματικά. Έτσι λένε, επειδή είναι διερωτικό, είναι πικάντικο. Αλλά αυτό είναι τόσο νόστιμο που όλοι το τρώνε. Δεν υπάρχει δηλαδή θέμα να μην το φας. Έτσι συνιστάται. Ό,τι έχουν αθλητικά, δεν συνιστάται. Λοιπόν, για κάτσε να κάνουμε ένα stand-up εδώ. Εδώ είναι να ρωτήσω τίποτα Περίμενε, το λέω. Σπίτι του και λέω δεν τα είπα καλά, αλλά λέω δόξα τω ο Θεός που